Σήμερα αυτοκρατορικό φαγητό και για την ακρίβεια σαλάτα. Η σαλάτα του καθαρισμού είναι 80. Ένα βίντεο που πάρα πολύ περιμένατε εδώ και καιρό. Αφού το προηγούμενο εκτενές βίντεο που είχα κάνει με τον καθαρισμό Neo 80 αποφάσισε το YouTube ότι έπρεπε να το κόψει, έκανα για ένα βίντεο timelapse που καθαρίζω τον εξοπλισμό μου και σας δίνω σύντομα tips καθαρισμού. Με κράξατε γι' αυτό και ευχαριστώ. Πάμε τώρα να δούμε και το κανονικό μας βίντεο. Παίρνουμε λοιπόν το χαρτί κουζίνας μας, κόβουμε ένα χαρτί και το βάζουμε να πατήσουμε πάνω τους ατμοποιητές μας. Για σήμερα θα δούμε καθαριότητα αντιστάσεων στον Fatality 28 που είναι tank, να δούμε και τι κατάλοιπα μαζεύουν τα tank, το οποίο έχει ατμίσει από ομερτά πουπέτα, ένα μπουκαλάκι 60 ml με τα ίδια βαμβάκια εννοείται, και Goon 24 με το καπάκι από Mammoth Creations, το οποίο έχει πιει μια ολόκληρη βουντού σως και μια δεύτερη βουντού σως μέχρι εδώ. Πρώτος ατμοποιητής λοιπόν, ο Goon. Βλέπουμε ότι οι αντιστάσεις έχουν αρκετά κατάλοιπα, αλλά θα τις επαναφέρουμε. Με μια τσιμπίδα βγάζουμε το βαμβάκι μας και προσέχουμε να μην αφήσουμε καθόλου βαμβάκι μέσα. Ξεβιδώνουμε τον ατμοποιητή, πάμε. Τον παίρνουμε λοιπόν και τον πετάμε μέσα στο μπανάκι περίχων μας. Και όσο περιμένουμε να γίνει το μπανάκι μας, δηλαδή 5 λεπτά, πάμε να δούμε και τον επόμενο. Έχουμε λοιπόν το τάγκ μας και βλέπουμε μέσα ότι οι αντιστάσεις μας και εδώ έχουν περίπου την ίδια όψη. Όχι πολύ καλύτερη, όπως μπορείτε να δείτε, αν μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Έχει λίγο παραπάνω κατάλοιπα. Το βάζουμε γι' αυτό για πλήσιμο και απλά περιμένουμε να τελειώσει. Σε περίπτωση που δεν έχουμε μπανάκι περίχων, παίρνουμε τον ατμοποιητή μας όπως είναι, βλέπετε, με τις μαύρες αντιστάσεις που στάζουν πάνω στο κινητό, και πάμε να δούμε πώς αλλιώς μπορούμε να καθαρίσουμε μια αντίσταση φτιαγμένη από Neo 80. Παίρνουμε λοιπόν τον ατμοποιητή μας, μία οδοντοβουρτσα, λίγο κρεμοσάπουνο, νεράκι στο ένα, νεράκι στο άλλο και τρέβουμε. Κλείνουμε και το νερό για να μην σπαταλάμε τσαπαπόρους. Και μετά από 1,5 λεπτό θα δείχνουν κάπως έτσι. Όχι εντελώς καθαρές, αλλά πάμε να δούμε το τρίτο βήμα. Ειλικρινά δεν παλεύει τη ζέστη. Και αφού λοιπόν είδαμε πώς καθαρίζουμε μια αντίσταση και χωρίς να έχουμε μπανάκι περίχων, πάμε να δούμε και αυτή που βάλαμε μέσα τι απέγινε. Σαν τρίτο βήμα, προαιρετικά, και αν φυσικά το εξωτερικό μας είναι μικρότερο από 30
βλέπω ανάβουν και οι δύο το ίδιο. Αν σας βοηθάει, κλείνετε το φως και τις βλέπετε καλύτερα. Βλέπουμε έχουν ακόμα χρωματάκι, έχουν ακόμα μπόλικο ψωμί να δώσουν. Πάμε όμως να πούμε και δύο πραγματάκια. Στη μέθοδο με τον μπανάκι περίχων, που αρκετοί από εσάς έχετε, φαντάζομαι, μπανάκι περίχων, είναι καλό και για τις αντιστάσεις σας, είναι και για τους ατμοποιητές σας. Μπορείτε να πλύνετε ακόμα και πλακέτες για ηλεκτρονικό υπολογιστή εκεί μέσα. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε το νεράκι μας, το βάζουμε μέσα. Αν θέλουμε βάζουμε και κάποιο διάλειμμα σαπουνιού, να το πω, διάλειμμα με πιτζί, να το πω, όπως σας βολεύει εσάς θα το πω. Το βάζουμε για έναν κύκλο 5 λεπτό και μετά είναι σχεδόν περδίκι. Ό,τι δεν φύγει το αφαιρούμε είτε με ένα απαλό άναμα ή αλλιώς dry burn, ή το ξύνουμε με το coil brush αν το σύρμα μας στο εξωτερικό δεν είναι πάνω από 38 gauge, δηλαδή ψηλό. Και όταν λέμε το τρίβουμε με το coil brush εννοούμε απαλά, δεν χρειάζεται βία το σύρμα. Τώρα αυτά ήταν το πώς καθαρίζουμε τις αντιστάσεις, how to, ας πούμε, και how not to, τι δεν πρέπει να κάνουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά από αυτά που κάνουμε τα οποία δεν πρέπει να τα κάνουμε, αλλά εγώ τώρα θα σας πω αυτά που μου είναι πιο σημαντικά στο να μην κάνουμε για το σύρμα μας. Αρχικά δεν το αφήνουμε άπλυτο. Όταν έχουμε ένα σύρμα, χωρίς να το έχουμε πλύνει, ακόμα και την πρώτη ημέρα που θα το χρησιμοποιήσουμε στον ατμοποιητή μας, είναι σαν να έχουμε ένα σύρμα το οποίο είναι χρησιμοποιημένο. Γιατί πολύ απλά τα έλαια από τα χέρια μας μένουν εκεί. Οπότε πλένετε τις αντιστάσεις σας. Δεν με νοιάζει το πώς, να τις πλένετε. Δεύτερο που δεν πρέπει να κάνουμε. Δεν πρέπει αυτό εδώ το εργαλείο να το κάνουμε abuse. Abuse σημαίνει χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Η κατάχρηση. Δεν θα παίρνετε το coil brush και θα κάνετε αυτό το πράγμα. Απαλά, πολύ απαλά. Τσιμπίδα. Δεν θα πιάνετε την τσιμπίδα και θα πατάτε την αντίσταση έτσι. Ειδικά όταν κάνετε dry burn εκείνη τη στιγμή. Είναι ό,τι χειρότερο μπορείτε να κάνετε σε μια αντίσταση. Γιατί? Παίρνουμε λοιπόν την αντίστασή μας, παίρνουμε και την τσιμπίδα μας, πατάμε, ωραία, πατάμε, συνεχίζουμε να πατάμε. Όχι. Όταν είναι κρύα δεν μας ενοχλεί και τόσο. Όταν όμως η αντίστασή μας θα ζεσταθεί, το σύρμα μας γίνεται πιο μαλακό. Όταν το σύρμα μας γίνεται μαλακό και πιέσουμε, γίνεται αυτό. Δεν πατάμε με την τσιμπίδα μας. Επίσης, πάλι με την τσιμπίδα. Όταν ξύνουμε από πάνω και ενοχλούμε το σύρμα, δεν το κάνουμε βία. Απαλά. Απαλά. Όταν κάνουμε dry burn, απαλά. Αρκετοί κάνουν το λάθος που κάναμε πριν μάθουμε φυσική στο γυμνάσιο. Διαστολή-συστολή του σύρματος. Απότομη. Το χαλάει το σύρμα. Είναι ένα σύρμα το οποίο είναι σχετικά εύθραυστο, το 80. Οπότε, όταν εμείς καθόμαστε και το ζεσταίνουμε, το πυρώνουμε ή του κάνουμε ένα dry burn, ό,τι από τα τρία θέλετε να χρησιμοποιήσετε, το ίδιο πράγμα είναι, και το βάζουμε κατευθείαν σε κρύο κιόλας νερό, για να είναι ακόμα μεγαλύτερη διαφορά θερμοκρασίας. Γιατί δεν μπορούμε να τα ανάψουμε, να περιμένουμε μερικά δευτερόλεπτα και ωστόσο να ξύσουμε, όχι να ξύσουμε, απαλά να τρίψουμε με το coil brush, αντί για να το κάνουμε αυτό. Προσέξτε τι κάνουμε, το βάζουμε στο κρύο νερό και το σύρμα μας αποκτάει πρόβλημα από εκεί που δεν είχε. Μπορείτε να περιμένετε μερικά δευτερόλεπτα μέχρι να σταματήσει να είναι ζεστό το σύρμα, έως 1 λεπτό. Δεν παθαίνει κανείς τίποτα, πιστέψτε με. Αν εγώ μπορώ να αντέξω 1 λεπτό χωρίς να απειλήσω το ηλεκτρονικό μου, μπορείτε να αντέξετε και εσείς. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα το βίντεο μας. Το χρώσταγα καιρό, το ξέρω. Ελπίζω να μάθετε κάτι από αυτό, να προσέχετε και να κρατάτε καθαρές τις αντιστάσεις σας. Συχνή αλλαγή βαμβακιού όποτε χρειάζεται. Build on, vape on και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.